έξω. Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στο πλοίο μας στα Μακεδονία Παλάς. Ο καπετάνιος σας, με λέμε Κώστα και μαζί με τη συνάδελφό μου, η ΑΕΣΟ 217 και το πλήρωμά μας, σκοπεύουμε να περάσουμε παρέα μια ευχάριστη κουραστήρα στο Ιόνιο. Θα πέφτουμε νοτιοδυτικά στις πανέμορφες ακτές της Λευκάδας, Εγκρεμνούς και Πόρτο Κατσίκι. Η ώρα είναι περίπου 9:30, 11 και 10 θα βρισκόμαστε στους Εγκρεμνούς για το πρώτο μας μπάνιο. Κουτιές στο Πόρτο Κατσίκι. Το μεσημεράκι μας περιμένει το πανέμορφο φυσικάδο της Κεφαλονιάς, το απόγευμα η Πάκη για ένα πολύ ωραίο μπάνιο και στην επιστροφή μας από Μεγανήσι, Σπηλιά Παπα-Νικολή και τον περιβόητο Σκορπιό. Σκορπίδι, Μαγουλή και Σπάρκο. Θα είμαστε στη διάθεσή σας σε όλη τη διάρκεια της κουρασιέρας, σε οτιδήποτε μας χρειαστείτε. Για την ασφάλειά σας να σας ενημερώσουμε τα τοπικά σας οσίδια στο σαλόνι του πλοίου κάτω από τα καθίσματα και στα κεντρικά καθίσματα του μεσαίου και του τρίτου καταστρώματος. Οι τουαλέτες του πλοίου στο μεσαίο κατάστρωμα, ακριβώς πίσω από το μπαρ. Από την αριστερή πλευρά είναι οι ανδρικές τουαλέτες, από τη δεξιά γυναικείες και